Καλησπέρα σας. Μια ακόμα συζήτηση με τον Τζάκομπιν. Σήμερα έχουμε τη χαρά να είμαστε με την Φίλιππα Χατζησταύρου, η οποία είναι επίκουρη καθηγήτρια στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο ΕΚΠΑ. Και θα κάνουμε μια κουβέντα η οποία κινείται γύρω από τα ζητήματα της ευρωπαϊκής ενοποίησης, το ρόλο της Ελλάδας σε αυτή τη διαδικασία, το lobbying και μια σειρά από άλλα ενδιαφέροντα ζητήματα, τα οποία εμπίπτουν στα γνωστικά ενδιαφέροντα της Φιλίππας. Καλησπέρα, Φιλίππα. Καλησπέρα. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που θα ήθελα να κάνω έχει να κάνει με να μην πούμε για λίγο ιστορία, να ξεκινήσει λίγο έτσι η συζήτηση μας από πιο παλιά και να πούμε για το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παλιότερα ονομάζονταν ΕΟΚ και έχει γράψει ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο, στο οποίο ουσιαστικά προσφέρει μια εναλλακτική ερμηνεία σε σχέση με τις κυρίαρχες ιστοριογραφικές και από πλευρά πολιτικών επιστήμων προσεγγίσεις σε σχέση με το γιατί τέλος πάντων έγινε αυτή η διαδικασία, γιατί συνέβη και ποιο ήταν το πρόσημό της. Θες να μας μιλήσεις γι' αυτό? Και πριν πεις, αυτό γίνεται για αυτούς που δεν ξέρουν, το 81 έτσι γίνεται πλήρες μέλος της Ελλάδας, η Ελλάδα της ΕΟΚ. Ναι, εντάξει, τι μαθαίνουμε στην Ελλάδα γενικά στα τμήματα πολιτικής επιστήμης και γενικότερα διεθνών σχέσεων, ότι η ένταξη της Ελλάδας στην ΕΟΚ το 81 αποτελεί ένα ιστορικό σημείο, μια καμπή τέλος πάντων, που έδωσε τη δυνατότητα στη χώρα να εξυγχρονιστεί, να εξευρωπαϊστεί κτλ. Ένα αφήγημα λοιπόν το οποίο συνδέει την ένταξη με τον εκδημοκρατισμό, έτσι, μετά το 1974, με την προσπάθεια της Ελλάδας να εξορθολογήσει τον τρόπο που λειτουργεί το κράτος, επίσης να διαμορφώσει ένα παραγωγικό μοντέλο το οποίο να μπορεί να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις της τότε προοδευτικά επεκτατικής αντίληψης του καπιταλισμού μέσα από την παγκοσμιοποίηση και πώς μπορεί να αποκτήσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα κτλ. Όλα αυτά τα στοιχεία συνθέτουν ένα αφήγημα το οποίο το μαθαίνουμε και υπό μία έννοια το έχουμε εσωτερικεύσει, ας πούμε, και δεν το θέτουμε σε κρίση. Είναι ένα είδος ταμπού. Μπορεί κάποιος να υποστηρίξει ότι η ένταξη αυτή έγινε για άλλους λόγους από αυτούς που συνήθως γνωρίζουμε. Οπότε αυτή είναι η ιδέα, αυτό προσπάθησα να κάνω. Χρησιμοποιώ πολύ αρχαιακό υλικό και το έκανα αυτό, δηλαδή είχα πρόσβαση μέσα από ερευνητικά προγράμματα σε διάφορα αρχεία της Φλωρεντίας, στις Βρυξέλλες, εδώ στο αρχείο του Υπουργείου Εξωτερικών και συνεντεύξεις με κάποιους συγκεκριμένους δρόντες της εποχής, Έλληνες και ξένους. Και θεώρησα ότι έχω πολύ υλικό έτσι, και αλλιώς θα μπορούσα να γράψω πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά προς το παρόν υπάρχει λοιπόν ένα άρθρο. Και θεώρησα ότι αυτά που βρήκα, γιατί κάποιο μέρος και του αρχαιακού μου υλικού στην πραγματικότητα νομίζω ήμουν η πρώτη που είχα πρόσβαση, είναι αρκετά εντυπωσιακά. Δηλαδή, υπό την έννοια ότι λες, πράγματι ας πούμε ισχύουν όλα αυτά που διαβάζω. Γιατί στην πραγματικότητα οι δρόντες και κυρίως αυτοί που συνέθεταν τότε, ας πούμε, την ελληνική πολιτική ελίτ, ήταν πολύ ξεκάθαροι στο πώς αντιλαμβανόντουσαν την ένταξη και για ποιους λόγους έπρεπε να γίνει. Αυτοί δηλαδή ήταν πολύ ρεαλιστές, πολύ πραγματιστές, μια realpolitik στην πραγματικότητα υποστήριζαν. Ενώ εμείς όταν διαβάζουμε για την ελληνική ένταξη, έτσι, διαβάζουμε ένα αφήγημα το οποίο είναι έντονο συναισθηματικά, έχει αναφορές σε ένα αξιακό σύστημα το οποίο κάπου υπάρχει, δεν το βλέπουμε βέβαια, δεν είναι απτό, αλλά κάπου υπάρχει, που συνδέεται, με την ελευθερία, τη δημοκρατία κτλ. Οπότε αυτή η αντίθεση που υπήρχε μεταξύ του θεωρητικού αφηγήματος και του πραγματικού υλικού με οδήγησε να γράψω αυτό το άρθρο. Η βασική ιδέα του άρθρου είναι να υποστηρίξω ότι στην πραγματικότητα οι ιδέες παίζουν ρόλο, γιατί η ευρωπαϊκή ενοποίηση οργανώθηκε γύρω από την επικράτηση συγκεκριμένων ιδεών, αλλά οι ιδέες είναι στην πραγματικότητα υλικά προτάγματα, τα οποία μπορούν να διαμορφώσουν τις οικονομικές, πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες, και αυτό συνέβη. Οπότε προσπαθώ να δείξω πώς συγκεκριμένες ιδέες που ήδη από τη δεκαετία του 50
αρχίζουν να εμφανίζονται στον ευρωπαϊκό χώρο, σε διάφορες χώρες, στη Γαλλία, στη Γερμανία, σιγά σιγά γίνονται κυρίαρχες και αυτές οι ιδέες χρειάζονται φορείς. Ποιοι θα είναι αυτοί οι φορείς? Θα είναι διάφορα κομμάτια της πολιτικής ελίτ, της διοικητικής ελίτ, αλλά και της οικονομικής ελίτ, που θα γίνουν στην πραγματικότητα οι αγγελιοφόροι και που ακριβώς επειδή θα κινούνται μεταξύ διάφορων χώρων, του ευρωπαϊκού, του διεθνούς και του εθνικού πεδίου, θα λειτουργήσουν ως επιταχυντές, ας το πούμε, μιας διαδικασίας. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να πάρουμε το παράδειγμα του Ζολότα, έτσι, που θεωρείται μια σημαίνουσα πραγματικότητα στην ελληνική πολιτική ιστοριογραφία και την θέση της Ελλάδας στην Ευρώπη. Ο Ζολότας, αρκεί να δούμε λίγο τη βιογραφική του πορεία, έτσι, είχε εμπειρία και στους διεθνείς οργανισμούς, στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και φυσικά κεντρικός τραπεζίτης στην Ελλάδα. Οι θέσεις που είχε, όπως και άλλοι δρόντες της εποχής, του επέτρεπαν λοιπόν να συμμετέχει σε αυτή την διαμόρφωση ενός πεδίου ιδεών και να γίνει φορέας αυτού του αφηγήματος εντός της Ελλάδας, το οποίο φαινόταν πολύ πιστικό εκείνη την εποχή. Αλλά όταν βλέπουμε πραγματικά πώς τα πράγματα εξελίχθηκαν όσον αφορά, παραδείγματος χάρη, την οικονομική ανάπτυξη της Ελλάδας μετά το 1981, σε σχέση λοιπόν με το αφήγημα, υπάρχουν τεράστιες αποκλίσεις, έτσι. Δηλαδή, να πω ένα απλό παράδειγμα. Η πολιτική ελίτ εκείνης της εποχής, η ελληνική πολιτική ελίτ, υποστήριζε στις επίσημες θέσεις της ότι η ευρωπαϊκή αγορά θα είναι στην πραγματικότητα μία μηχανή που θα επιτρέψει στην Ελλάδα να γίνει πιο ανταγωνιστική και να σπάσει τα εσωτερικά μονοπόλια. Μόνο αυτό δεν συνέβη μετά το 1981, έτσι. Αντίθετα, αυτό που παρατηρούμε, και αυτό τα λένε τα οικονομικά στοιχεία, έτσι, και το πώς εξελίσσεται στην πραγματικότητα το παραγωγικό μοντέλο της Ελλάδας, η Ελλάδα γίνεται, ας το πούμε, ένα σημείο αναφοράς, ένα σύστημα εξαρτήσεων, το οποίο διαμορφώνεται με θεσμικούς όρους, έτσι, με κανονιστικούς όρους, και άρα στην πραγματικότητα η αγορά δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα όπλο θεσμοποίησης, νομιμοποίησης συγκεκριμένων εξαρτήσεων μεταξύ του κέντρου και της περιφέρειας. Οκ. Πιστικό ακούγεται το αφήγημα και με βάση αυτό το οποίο έχω διαβάσει. Βέβαια, εντάξει, επειδή όπως πολλά πράγματα στην ελληνική ιστοριογραφία και στις πολιτικές επιστήμες, όταν αμφισβητείς, νομίζω ότι θα πρέπει να γίνει και πάρα πολύ πιο συγκεκριμένη αρχική δουλειά στην κατεύθυνση την οποία έκανες. Διαβάζοντας το άρθρο, μιλάς, ας πούμε, συγκεκριμένα για νεοφιλελεύθερες ιδέες. Αυτό έχει έναν ενδιαφέρον, ας πούμε, γιατί σίγουρα δεν έχει παρουσιαστεί έτσι το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την κυρίαρχη, έτσι, ιστοριογραφία. Και επίσης γιατί αυτό το φαινόμενο είναι κάτι το οποίο συμβαίνει τη στιγμή εκείνη στην Αμερική με το Ρίγκαν, στην Αγγλία με τη Θάτσερ. Άρα είναι μια, θα λέγαμε, παράλληλη διαδικασία με τη τροχιά αυτή. Και ήθελα να σε ρωτήσω, ας πούμε, αν μπορείς να μας μιλήσεις λίγο για τις ιδέες αυτές τις οποίες περιέγραψες, πώς συνοψίζονται, ας πούμε, δηλαδή ποια είναι η αντίληψη περί αγοράς στις ιδέες αυτές και το πώς, ας πούμε, κινητοποιούν τους δρόντες ακριβώς για να κατευθυνθούν στη συγκεκριμένη πολιτική, έτσι, τροχιά. Ναι. Καταρχήν να πούμε ότι προσπαθώ να χρησιμοποιήσω διαφορετικά θεωρητικά εργαλεία, δηλαδή θέλω να κινητοποιήσω τόσο την κριτική πολιτική κοινωνιολογία, έτσι, και να δω τους δρόντες ως φορείς, όπως λέω, ιδεών, αλλά μετά και δράσεις, έτσι, και που κινούνται σε ένα χώρο που τον θεωρώ κοινό. Δεν διαχωρίζω, δηλαδή δεν βάζω σύνορα μεταξύ της Ελλάδας, έτσι, της ευρωπαϊκής κοινότητας εκείνης της εποχής, μεταξύ των χωρών. Αυτό είναι ένα σημείο, άρα μια, ας το πούμε, διεθνική ματιά, έτσι, διεθνική πολιτική κοινωνιολογική ματιά. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο, προσπαθώ φυσικά να χρησιμοποιήσω εργαλεία κριτικά για να μελετήσω ποιες είναι οι ιδέες που διαμορφώνουν, ας πούμε, τον ευρωπαϊκό καπιταλισμό, έτσι, βάσει ποιων αρχών πρέπει να αναπτυχθεί ο ευρωπαϊκός καπιταλισμός. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι στην επίσημη ιστοριογραφία συνήθως διαβάζουμε ότι η Γαλλία με τη Γερμανία είχαν πολύ διαφορετικές θέσεις όσον αφορά το πώς θα πρέπει να αναπτυχθεί, ας πούμε, η Ευρωπαϊκή Νομισματική Ένωση,
και είχαν συγκρούσεις σοβαρές, έτσι, και η ιστοριογραφία αυτή λέει, ας πούμε, ότι οι Γάλλοι ήταν οι καλοί σε εισαγωγικά, έτσι, οι οποίοι θέλανε στην πραγματικότητα οικονομική σύγκληση, ενώ οι Γερμανοί ήταν οι πολύ αυστηροί που προβάλλαν πολύ τις ορντοφιλελεύθερες αντιλήψεις τους, έτσι, για την κοινωνική οικονομία της αγοράς, όπου πρέπει η δημοσιονομική πειθαρχία, έτσι, να είναι το βασικό πρόταγμα και αυτά που γνωρίζουμε και τα μάθαμε καλά και μέσα από τα μνημόνια. Όταν μελετάμε λίγο την πολιτική και οικονομική ιστορία της μεταπολεμικής Γαλλίας, δεν μπήκα σε πολύ βάθος, αλλά δεν χρειάστηκε καν να μπω σε πολύ βάθος, γιατί είναι πολύ ξεκάθαρο. Παραδείγματος χάρη, αποδομείται τελείως η προσωπικότητα του Ζακ Ντελόρ. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να σοκάρει πολλούς, λυπάμαι γι' αυτό, αλλά υπάρχουν και δύσκολες στιγμές στη ζωή που πρέπει να διαβάσουμε αυτά που συμβαίνουν, έτσι, και να μελετήσουμε τα προφίλ των δρόντων. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης τα βιογραφικά τους, όπως λέμε στην κοινωνιολογία, parcours, δηλαδή πού κινήθηκαν, από ποιους χώρους πέρασαν μέσα στη διοίκηση, τι θέσεις είχαν, ποια χρονική στιγμή βρέθηκαν στους ευρωπαϊκούς θεσμούς, πότε ξαναεπέστρεψαν στη χώρα τους. Οπότε προσπαθώ να κάνω λίγο αυτές τις, ας πούμε, να κάνω αυτή τη χαρτογράφηση. Και παρατήρησα λοιπόν ότι, παραδείγματος χάρη, η Γαλλία, ήδη από την περίοδο Ντεγκόλ αρχίζει να αναρωτιέται πώς θα πρέπει να διαμορφώσει το βασικό οικονομικό της μοντέλο, ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί, ας πούμε, στις απαιτήσεις του καπιταλισμού. Τώρα μιλάμε δεκαετία 50, έτσι, μέχρι τα τέλη του 50. Ήδη λοιπόν από εκείνη την εποχή, ο Πομπιντού μετά θα επηρεαστεί πάρα πολύ στην πραγματικότητα από μια συζήτηση που παρέμενε, μια συζήτηση ιδεών στη Γαλλία τη δεκαετία του 50, και θα προωθήσει συγκεκριμένες πολιτικές που στην πραγματικότητα έχουν μια βάση ορντοφιλελεύθερη. Βέβαια, ακόμα είμαστε σε μια πολύ ήπια, έτσι, στα πρώτα, ας το πούμε, υβριδικά και εμβριονικά, όχι υβριδικά, εμβριονικά στοιχεία του ορντοφιλελευθερισμού, που στην ουσία, έτσι, έχει ως μήτρα τη γερμανική παράδοση. Αλλά έχει ένα ενδιαφέρον ότι αν πάρουμε αυτή τη σειρά θα βρούμε τον Ντελόρ λίγο αργότερα, έτσι, όταν είναι υπουργός στην κυβέρνηση Μιτεράν, να υποστηρίζει στην πραγματικότητα τη γερμανική ορντοφιλελεύθερη λογική. Έτσι, άρα δημοσιονομική πειθαρχία, σκληρές πολιτικές οικονομικής προσαρμογής, ώστε οι ευρωπαϊκές οικονομίες να είναι ανταγωνιστικές. Εμείς για τον Ντελόρ τι ξέρουμε? Ξέρουμε φυσικά την πολιτική συνοχής και τον συνδέουμε μόνο με αυτό το κομμάτι, το οποίο όμως είναι απόλυτα αποπροσανατολιστικό, έτσι. Πρέπει να δούμε λοιπόν τους δρόντες μέσα στην ολότητά τους, όπως λειτουργήσαν ως εθνικοί δρόντες και μετέπειτα και ως ευρωπαϊκοί, και πώς επιστρέφουν επίσης μετά. Αυτό είναι ένα χρήσιμο στοιχείο και για σήμερα, έτσι. Γιατί και οι σημερινοί δρόντες πρέπει να τους δούμε μέσα σε αυτή την ολότητα της δράσης τους, γιατί στην πραγματικότητα ο ρόλος που παίζουν είναι ακριβώς αυτός, να διεμβολίζουν τις γραμμές των συνόρων, ενώ εμείς, ας πούμε, ως απλοί και κάπως αφελείς παρατηρητές νομίζουμε ότι υπάρχει η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι, υπάρχουν διεθνικοί δρόντες οι οποίοι υπερκερνούν τα σημεία αυτά, έτσι, τα συνοριακά σημεία που για μας είναι σημαντικά. Π.χ. εμείς ψηφίζουμε στις εθνικές εκλογές και εδώ υπάρχει, έτσι, ένα πεδίο το οποίο είναι προσδιορισμένο εκ των προτέρων, και μετά στις ευρωπαϊκές. Αυτοί οι δρόντες δεν γνωρίζουν αυτές τις διαφοροποίησεις. Μπορούν να κινούνται στα δύο επίπεδα και να ελίσσονται εκτός των εκλογικών κύκλων. Και αυτό μας υπερκερνά. Γι' αυτό συχνά πλέον έχουμε, και το αντιλαμβανόμαστε περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν, αυτή την αίσθηση ότι δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Έτσι. Γιατί υπάρχει ένας παράλληλος χρόνος, μια παράλληλη χρονικότητα, την οποία δεν μπορούμε να την ελέγξουμε ούτε να τη γνωρίζουμε, εκτός να τη μελετήσουμε. Και πάντα θα το κάνουμε φυσικά μετά από το χρόνο που συμβαίνουν τα πράγματα. Άρα οι ιδέες εκείνης της εποχής, τόσο στη Γαλλία όσο και στη Γερμανία, διαμορφώνουν ένα πεδίο όπου, ενώ στην πραγματικότητα, ας το πούμε, οι πολιτικές ελίτ σε αυτές τις χώρες ήταν καταρχήν συντηρητικές και θα λέγαμε ότι είχαν και ένα εθνικιστικό πρόσημο, προοδευτικά, επειδή αρχίζει και υπάρχει αυτή η συζήτηση και οι κυβερνήσεις προωθούν τις ιδέες του ορντοφιλελευθερισμού ως, ας το πούμε, τη βασική, ως βασικό πρόταγμα για το πώς μπορεί να οργανωθεί ο ευρωπαϊκός καπιταλισμός, θα φτάσουμε στη δεκαετία του 70, που είναι μια πολύ κρίσιμη δεκαετία, έτσι, και που στην ουσία με την άνοδο και της νέας δεξιάς, όπως είπες, θα διαμορφώσει ένα νέο τοπίο ιδεών και πολιτικών μέσα από τον νεοφιλελευθερισμό, όπου στην Ευρώπη ο ορντοφιλελευθερισμός θα γίνει στην πραγματικότητα ένα κοινό σημείο επαφής. Παρόλες τις διαφορές μεταξύ Γάλλων και Γερμανών τη δεκαετία του 70 για
παραδείγματος χάρη για το ευρωπαϊκό φίδι, για το πώς οργανωθεί το ευρωπαϊκό νομισματικό σύστημα, στην πραγματικότητα υπάρχει μια κοινή βάση συνεννόησης. Και αυτή είναι που σιγά σιγά θα μετεξελιχθεί. Και άρα, κακώς κάποιοι θεωρούν ότι το 2010 η κρίση μας έπεσε από τον ουρανό και δεν ξέρουμε πώς συνέβη αυτό. Όχι, υπάρχει μια ιστορική συνέχεια, έτσι, στην ανθεκτικότητα των ιδεών, στην εξέλιξή τους φυσικά, έτσι, γιατί το σύστημα έχει εξελιχθεί με θαυμαστό τρόπο, μπορεί να σκεφτεί κανείς. Ούτε στη φαντασία μας δεν θα μπορούσαμε να σκεφτούμε πώς οργανώνεται σήμερα η ορδοφιλελεύθερη διακυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη δεκαετία του 60 ή του 70, έτσι. Αλλά αυτό εξηγείται βλέποντας αυτή την ιστοριογραφία φυσικά μέσα από τη κριτική προσέγγιση. Ωραία, εμένα αυτό μου φέρνει και στο μυαλό κάποιες πρόσφατες μελέτες που έχουν γίνει, όπως αυτή του Michael Wilkinson, που βγήκε νομίζω πέρσι από τις εκδόσεις του Oxford University Press, όπου ουσιαστικά ακριβώς περιγράφει την Ευρωπαϊκή Ένωση ακριβώς σε ένα project εξ αρχής νεοφιλελεύθερο, με κανέναν ιδεαλισμό. Και το δεύτερο που μου έρχεται στο μυαλό είναι μια συζήτηση που είχαμε τώρα με τον Dylan Riley σε σχέση με το ότι αυτή η διαδικασία σίγουρα προϋπέθεται και το κατευνασμό του εργατικού κινήματος. Δηλαδή ότι ήταν την ίδια στιγμή και μια προσπάθεια γινόταν έτσι ώστε ακόμα και τα κομμουνιστικά κόμματα τα οποία ήταν μαζικά κτλ. Να πειθαρχηθούν ή να υιοθετήσουν έτσι μια πιο έτσι λιγότερο σκληρή πολιτική σε μια σειρά ζητημάτων, έτσι ώστε να είναι και αυτό το όλο project κάπως πιο εύκολα υλοποιήσιμο. Αυτό άρα τι μας λέει ας πούμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση της δεκαετίας του 80, δηλαδή πώς μέσω της ελληνικής περίπτωσης τι θα μπορούσαμε να πούμε για το project ως τέτοιο της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης και της Ευρωπαϊκής Ολοκλήρωσης κατά τη δεκαετία του 80. Ναι, ας πούμε μπορούμε να σκεφτούμε αυτό που είχε υποστηρίξει ο Αλτιέρο Σπινέλη πριν ακόμα την ένταξη της Ελλάδας, όταν συζητιόταν στην πραγματικότητα η ένταξη της Ελλάδας και γενικά των χωρών του Νότου, ο οποίος είχε πει ότι δεν μπορεί η ευρωπαϊκή κοινότητα εκείνη την εποχή να θεωρείται από τους άλλους ένα κλαμπ των πλουσίων, έτσι. Δεν μπορεί δηλαδή τα μέλη της να είναι μόνο πλούσιες χώρες, αλλά πρέπει να είμαστε δεκτικοί και να δεχτούμε στους κόλπους της και χώρες που δεν έχουν υψηλό ΑΕΠ, έτσι, ή που δεν έχουν βιομηχανία η οποία να είναι ανταγωνιστική κτλ. Οπότε εμένα δεν ξέρω, αυτή η ιδέα, Αλτιέρο Σπινέλη ας πούμε, θεωρείται ένας από τους ήρωες της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης. Αυτή όμως η θέση στην πραγματικότητα είναι φοβερά realpolitik, έτσι. Δεν υπάρχει τίποτε ιδεαλιστικό πίσω από αυτή την τοποθέτηση. Νομίζω λοιπόν ότι η Ευρωπαϊκή Κοινότητα είχε δύο βασικούς λόγους να προχωρήσει στην ένταξη της Ελλάδας, που στην πραγματικότητα ήταν μια χώρα εκ των πραγμάτων προβληματική, αλλά ακριβώς επειδή ήταν προβληματική ήταν και πολύ πιο εύκολα διαχειρίσιμη μέσα σε μια λογική καταμερισμού της εργασίας, έτσι, κέντρου περιφέρειας στον ευρωπαϊκό χώρο. Ο πρώτος λόγος είχε να κάνει με την διαμόρφωση μιας περιφέρειας η οποία θα είναι όσο γίνεται μεγαλύτερη με αγοραίους όρους. Έτσι, οι αγορές του Νότου δηλαδή ήταν πολύ σημαντικές στην πραγματικότητα για την καπιταλιστική συσσόρευση του κέντρου. Αυτό είναι μια κλασική ιδέα, δεν είναι κάτι καινούριο. Αλλά έπρεπε να γίνει με όρους θεσμικούς και κανονιστικούς, έτσι, γιατί κάποιοι ας πούμε υποστηρίζουν ότι θα γινόταν έτσι κι αλλιώς και να μην έμπαιναν οι χώρες του Νότου στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί μπαίνοντας στην ευρωπαϊκή κοινότητα τότε, ας πούμε, για την Ελλάδα, και το ίδιο συνέβη και με την Πορτογαλία και την Ισπανία, ήδη από τότε οι όροι ένταξης βασιζόντουσαν πάνω στην αιρεσιμότητα. Έτσι, την αιρεσιμότητα που τη μάθαμε επίσης κατά τα μνημόνια. Έτσι, δηλαδή η ένταξη της Ελλάδας κατέστη δυνατή, γιατί ακριβώς η Ελλάδα έπρεπε να κάνει μια σειρά από υποχωρήσεις, να κλείσει συγκεκριμένους τομείς της βιομηχανίας της, να μειώσει το εργατικό κόστος, να γίνει δεκτική στους όρους που ήταν πολύ επιβαρυντικοί για μια χώρα με αδύναμη οικονομία της Τελωνειακής Ένωσης, έτσι. Όλοι οι όροι ήταν επιβαρυντικοί για την Ελλάδα, δεν υπήρχαν όροι επιβαρυντικοί για την άλλη πλευρά. Άρα μια αιρεσιμότητα που δημιουργούσε εκ των πραγμάτων από την αρχή μια ασύμμετρη σχέση μεταξύ της Ελλάδας και της κοινότητας, και το ίδιο ίσχυσε και για τις άλλες χώρες του Νότου, παρόλο που ήταν οικονομίες πολύ πιο στιβαρές από την ελληνική. Και γι' αυτό μετά βλέπουμε προοδευτικά, παραδείγματος χάρη, όταν θέλουμε να εξηγήσουμε την βιομηχανική αποσάρθρωση
της Ελλάδας δεν μπορούμε να μην τη συνδέσουμε με την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το τυράκι σε όλο αυτό το σύστημα, και συνεχίζει το σύστημα να λειτουργεί με την ίδια ακριβώς λογική, φυσικά είναι κάποια κονδύλια τα οποία σωρεύουν, ας πούμε, οι χώρες που είναι στην περιφέρεια και καλύπτουν το κενό του ότι δεν μπορούν να αναπτύξουν ένα παραγωγικό μοντέλο το οποίο να έχει προστιθέμενη αξία, όχι για τα υψηλά εισοδήματα, έτσι, αλλά για τις μεσαίες και τα εργατικά στρώματα, μεσαίες τάξεις και εργατικά στρώματα. Εν τω μεταξύ, αυτό το οποίο περιγράφεις έχει περιγραφεί και από τον Κώστα Τσάκωνα στην ταινία «Μάθε παιδί μου γράμματα», που μιλούσε εκεί πέρα με τον πατέρα, που λέει ότι δώσαμε την ελληνική οικονομία, λέει, στο γάμο ως πρίκα, λέει, με την Ευρώπη. Anyway, ωραία, προχωρώντας το χρόνο λίγο, να πάμε να σταθούμε λίγο στο 2001, που είναι μια σημαντική ημερομηνία, όπου ουσιαστικά πλέον η Ελλάδα γίνεται και κομμάτι, μπαίνει στο ευρώ. Έχουν υποθεί, νομίζω, αρκετά, και ιδιαίτερα με δεδομένη την οικονομική κρίση του 2010 και έπειτα. Τώρα με μια πιο ψυχρή μάτια, και εφόσον έχουν περάσει τα πρώτα χρόνια της κρίσης, που ήταν αρκετά έτσι οξία, με όρους κοινωνικών εντάσεων, τι θα λέγαμε αναδρομικά για τη διαδικασία αυτή, ας πούμε, της ένταξης στο σκληρό πυρήνα και στο νόμισμα της Ευρώπης, το ευρώ? Καταρχήν, δεν νομίζω ότι επειδή μπαίνεις στο ευρώ βρίσκεσαι στο σκληρό πυρήνα, έτσι. Αυτό είναι... Είχε ένα ειρηνικό τόνο. Είναι το φάντασμα αυτό το οποίο έτσι κινείται στους χώρους. Καταρχήν πρέπει να το δούμε σε 3 επίπεδα, θα έλεγα. Προφανώς δεν ξέρουμε τι θα είχε συμβεί αν η Ελλάδα δεν είχε μπει στο ευρώ, αλλά πρέπει να το δούμε σε επίπεδο πώς αναπτύσσεται ο παγκοσμιοποιημένος καπιταλισμός από την αρχή του 21ου αιώνα. Το δεύτερο επίπεδο είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη μας την νομισματική ένωση. Και το τρίτο είναι η Ευρωζώνη αυτή καθεαυτή. Ακόμα και αν η Ελλάδα δεν έμπαινε στο ευρώ, οι πιέσεις, όντας μέλος βέβαια πάντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι πιέσεις που θα είχαν ασκηθεί στην ίδια, άλλωστε το βλέπουμε αυτό και σε άλλες χώρες που δεν είναι μέλη της Ευρωζώνης, έτσι, αλλά τους ασκούνται οι ίδιες πιέσεις, εννοώ όσον αφορά τον τρόπο που λειτουργεί ο ευρωπαϊκός καπιταλισμός, αλλά και ο παγκόσμιος καπιταλισμός, θα ήταν πολύ έντονες και σκληρές. Άρα δεν είναι το ευρώ μόνο αυτό που δημιουργεί τα προβλήματα, ας το πούμε. Δεν έχει νόημα να βάζουμε όλο μας το μένος μόνο στην ιδέα του ευρώ. Το ευρώ προφανώς είναι ένα ιδεολογικό, οικονομικό κατασκεύασμα, το οποίο έχει συγκεκριμένες συνέπειες στον τρόπο που αναπτύσσονται ή δεν αναπτύσσονται οι ευρωπαϊκές οικονομίες, αλλά δεν αρκεί αυτό. Παραδείγματος χάρη, αυτό που ονομάζουμε η οικονομική διακυβέρνηση της Ευρώπης έχει κοινούς κανόνες για όλες τις χώρες, είτε είναι μέλη είτε δεν είναι μέλη του ευρώ, έτσι, και υπερκερνούν στην πραγματικότητα αυτές τις διαφορές. Άρα, αυτό που θα έλεγα είναι ότι αν δεν είσαι χώρα αν δεν είσαι μέσα στο ευρώ, αυτό που παρατηρούμε στην πραγματικότητα από την εμπειρία της χώρας που δεν είναι μέσα στο ευρώ, μπορείς ίσως να καταφέρεις μέσα στον παγκοσμιοποιημένο καπιταλισμό και παρόλες τις πιέσεις που ασκούνται στα κράτη, με κάποιο τρόπο να έχεις κάπως μεγαλύτερη αυτονομία, ας το πούμε, δημοσιονομικής και οικονομικής διαχείρισης, αρκεί βέβαια να έχεις δημιουργήσει τις συνθήκες εκείνες που σου το επιτρέπουν, έτσι, αν δεν τις έχεις δημιουργήσει. Τώρα, το ερώτημα είναι, η Ελλάδα θα μπορούσε, όντας μη μέλος του ευρώ, με αυτά που ξέρουμε, να δημιουργήσει αυτές τις συνθήκες? Όχι, γιατί η Ελλάδα έπαιξε το στοίχημα ότι η εξάρτησή της από την Ένωση θα είναι, αυτό που είπα και πριν, συγχρόνως μοχλός εξυγχρονισμού. Και ο Σιμίτης αυτό πίστευε, έτσι, ότι μέσα από την Ευρωπαϊκή, και συνεχίζουν να το πιστεύουν. Καλά, όλη η Ελλάδα το πιστεύει. Θέλω να πω, ένα μεγάλο μέρος της Ελλάδας, με εξαίρεση τις γνωστές φωνές της αριστεράς, φαντάζομαι, αλλά ήταν μια πίστη τη συγκεκριμένη περίοδο, έτσι, γιατί δεν προεξοφλούσε ότι έβλεπε μπροστά του το 2008 και το 2010. Όχι, είναι σίγουρα. Απλώς αυτό που παρατηρούμε σήμερα και βλέπουμε εκ των υστέρων είναι ότι μην όντας μέλος του ευρώ δημιουργείται μεταξύ της Ένωσης, έτσι,
αυτού του κεντρομόλου, το πούμε, μηχανισμού εποπτείας στις Βρυξέλλες και του κράτους μέλους, δημιουργείται μια σχέση που μπορεί να οδηγήσει και σε πιέσεις και από τις δύο πλευρές, έτσι, γιατί είναι ένα μικρό εργαλείο, αλλά πρέπει να ξέρεις πώς να το χρησιμοποιήσεις, και εκεί μπορούν να παιχτούν κάποια παιχνίδια, στο πούμε, συναλλαγής. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να παίξει σε κανένα πεδίο συναλλαγής, έτσι. Η θέση της είναι απόλυτα παθητική μέσα στο ευρωσύστημα και αυτό είναι που την καθιστά και απόλυτα αδύναμη, έτσι. Άρα μπορούμε να σκεφτούμε εναλλακτικά σενάρια, αλλά και αυτά θα προϋπέθεταν μια σχετική οριμότητα του πολιτικού προσωπικού, έτσι, κυβερνήσεις οι οποίες να μπορούν να διαμορφώσουν προτάγματα και εφαρμογές αυτών τα οποία να μπορούν να έχουν απήχηση και να έχουν και κοινωνικο-οικονομικό αντίκρισμα. Όλα αυτά όμως δεν τα είχαμε. Ναι, εδώ πέρα και προφανώς αυτή η κουβέντα δεν έγινε ούτε και από την αριστερά όταν έπρεπε να γίνει. Δηλαδή μεταξύ την περίοδο 2012-2015, που ας πούμε αν κάποιος τη στιγμή εκείνη δεν θα μπορούσε να γίνει κουβέντα το 1998 ή το 2004 ας πούμε, αλλά το 2012 μάλλον είχαν οριμάσει συνθήκες, απλά υπήρχε μια εθελοτυφλία όντως και μια, όπως λες και εσύ, ανοριμότητα. Τώρα ξαναπροχωρώντας λίγα χρόνια μετά, ήθελα να σε ρωτήσω τι πιστεύεις ότι πήγε στραβά με το ζήτημα που λέγεται μνημόνια. Δηλαδή έχουν περάσει από τότε 14 χρόνια, το 2000 ήταν το πρώτο. Διαλύθηκε η κοινωνία και η οικονομία, συντρίφτηκε, δεν έμεινε τίποτα όρθιο κατά την περίοδο αυτή. Τι πιστεύεις ότι πήγε τόσο άσχημα? Ήταν εξ αρχής, ας πούμε, λάθος συλλογιστική ότι με την εσωτερική υποτίμηση θα υπάρξει κάποια τύπου οικονομική ανάπτυξη? Νομίζω ότι τώρα μπορούμε να το συζητήσουμε, ενώ κάπως πιο αποσυμπημένα 14 χρόνια μετά το συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν νομίζω ότι από την πλευρά, ας το πούμε, της Τρόικα, των ευρωπαϊκών θεσμών και των μεγάλων δανειστών, κρατών δανειστών, δεν νομίζω ότι στο μυαλό τους είχαν την ιδέα ότι τα μνημόνια αυτά θα μπορούν να έχουν θετικό πρόσημο για την Ελλάδα. Ο στόχος ήταν πολύ συγκεκριμένος. Έπρεπε στην πραγματικότητα η κρίση του 2007-2008 μεταμόρφωσε τον καπιταλισμό, έτσι. Εντάξει, κάποιοι χρησιμοποιούν πλέον νέους όρους, μιλάνε για το μετακαπιταλισμό ή για άλλους όρους, δεν χρειάζεται να πούμε σε λεπτομέρειες. Αλλά εγώ παραμένω στον κλασικό αυτό όρο και να πω ότι νομίζω το 2007-2008 αυτό που έκανε είναι ότι επέτρεψε να νομιμοποιηθούν νέοι τρόποι καπιταλιστικής συσσόρευσης που μέχρι πρότινος δεν ήταν τόσο εύκολα ευρέσιμοι. Έτσι, δηλαδή πλέον οι νομεκλατούρες και οι κυβερνήσεις έχουν περισσότερα εργαλεία στα χέρια τους και αυτά πλέον δεν χρειάζονται καν, δεν μπαίνουν καν σε κρίση. Γι' αυτό και έχουμε ένα ζήτημα ότι, όπως νομίζω τουλάχιστον, δεν χρειαζόμαστε καν κοινωνικό συμβόλαιο. Έτσι, ο καπιταλισμός πάντα στηριζόταν σε μια μορφή κοινωνικού συμβολέου. Ναι. Έχω την αίσθηση ότι πλέον ούτε κοινωνικό συμβόλαιο χρειαζόμαστε και ούτε και η συνένεση είναι πλέον το ζητούμενο. Ναι. Δηλαδή, οι κυβερνήσεις μπορούν να λειτουργούν με μειοψηφικές μορφές συνένεσης και αυτό να μην δημιουργεί αναταράξεις, ούτε να έχουμε μεγάλες περιόδους αστάθειας. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί είναι νέες μορφές καθεστώτων αυτές, έτσι, οι οποίες προφανώς δεν είναι δημοκρατίες, έτσι, είναι κάτι άλλο. Δεν έχουμε βρει ακόμα τον όρο, θα έλεγα. Άρα, η κρίση αυτή και τα μνημόνια για την Ελλάδα δημιούργησαν ένα νέο πλαίσιο, ας το πούμε, ιδεολογικής και πολιτικής νομιμοποίησης εργαλείων καπιταλιστικής συσσόρευσης, τα οποία γίνονται απολύτως αποδεκτά από τον πληθυσμό, δεν τίθεται υποκρίση και ακόμα και τα κόμματα της αριστεράς δεν έχουν πλέον τα διανοητικά εργαλεία για να τα θέσουν σε κρίση. Αυτό θα μπορούσε να αποδοθεί με αυτό το οποίο επίσης ο Γκράμψη ονομάζει παθητική επανάσταση. Φαντάζομαι κάτι τέτοιο θα έχει γίνει σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα. Άρα πιστεύεις ότι σε μεγάλο βαθμό το τι έγινε στην Ελλάδα το 2010 και έπειτα ήταν και μια μορφή πειθάρχησης και για τους υπόλοιπους πληθυσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης με ως βιοπολιτική? Δηλαδή έθεσε ένα παράδειγμα
κανονικοποίησης αυτού του πράγματος το οποίο περιέγραψες, δηλαδή ήταν δείτε τι γίνεται εδώ πέρα σε ανθρώπους οι οποίοι τέλος με κάποιο τρόπο επιχειρούν να αμφισβητήσουν τη συγκεκριμένη διευθέτηση. Δεν νομίζω ότι η ιδέα ήταν να πούν δείτε τι γίνεται στην Ελλάδα, θα συμβεί και σε εσάς, γιατί οι υπόλοιπες χώρες και ιδιαίτερα οι μεγάλες χώρες έτσι, του κέντρου έχουν άλλες, έτσι, λειτουργούν μέσα από άλλους όρους. Νομίζω ότι η Ελλάδα έπρεπε να πειθαρχηθεί, γιατί ήταν ο μόνος τρόπος να ελέγξουν έτσι, μία πιθανή, ας το πούμε, κρίση του ευρώ, το οποίο θα ήταν σαν ένα ντόμινο, έτσι, με συνέπειες ντόμινο σε άλλες χώρες. Δηλαδή για αυτούς ήταν καθαρά ένα θέμα επιβίωσης της Ευρωζώνης, της αξιοπιστίας της Ευρωζώνης σαν εγχείρημα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε πρέπει να είναι πολύ σκληρά τα μέτρα. Αλλά εκτός αυτού, η Ελλάδα ήταν πολύ πίσω στον τρόπο που λειτουργούσε ο ελληνικός καπιταλισμός, έτσι, και τα μνημόνια επέτρεψαν με όρους επιτάχυνσης φοβερής να δημιουργηθεί αυτό το νέο, ας το πούμε, νεοφιλελεύθερο μοντέλο της ελληνικής οικονομίας που το βλέπουμε σήμερα στα μάτια μας να αναπτύσσεται, έτσι, και με όρους πολύ στιγνούς και όπου δεν υπάρχουν αντιστάσεις σε αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία στην πραγματικότητα αντίσταση σε αυτό, γιατί να θυμίσουμε ότι οι άνθρωποι που βγαίνουν στο δρόμο, έτσι, βγαίνουμε, αν δούμε τις τελευταίες, ας το πούμε, τελευταία 5-6 χρόνια και πριν από το COVID, ποια θέματα ας το πούμε, απασχολούν την κοινωνία και μπορεί να οδηγήσουν σε κινητοποιήσεις, έτσι, μαζικές κινητοποιήσεις, δεν είναι ποτέ θέματα που αφορούν τον ελληνικό καπιταλισμό ή το πώς έχει διαμορφωθεί το οικονομικό μοντέλο της Ελλάδας. Κανένας δεν ασχολείται με αυτό το θέμα, παρά μόνο όσοι κάνουν έρευνες ή σχετίζονται με τα ζητήματα αυτά, γιατί τα μελετούν. Αλλά τα διακυβεύματα στο δρόμο παραμένουν σχετικά παραδοσιακά ή είναι δικαιωματιστικά. Τα οποία, δεν λέω ότι δεν είναι σημαντικά, αλλά δεν κρίνω ότι είναι τα πιο σημαντικά. Έτσι. Υπάρχει λοιπόν μια ηγεμονία, ας το πούμε, συγκεκριμένων αιτημάτων, τα οποία βρίσκουν τη μαζικοποίηση ως μηχανισμό για να κινητοποιήσουν μέρος του πληθυσμού, αλλά ζητήματα που έχουν να κάνουν με την αναδιανομή του πλούτου, το ότι έχουμε νομιμοποιήσει θεσμούς στην Ελλάδα οι οποίοι σε άλλες χώρες θα ήταν αδιανόητο, δεν θα περνούσαν ποτέ. Παραδείγματος χάρη, έχουμε στην πραγματικότητα δημιουργήσει ιονία ανεξάρτητες αρχές που έχουν να κάνουν με τη δημοσιονομική διακυβέρνηση της χώρας. Έτσι, ιδιωτικοποίησαμε φορείς που διαχειρίζονται το δημόσιο πλούτο μας, τα ΙΠΕΔ κτλ. Δηλαδή πράγματα εξωφρενικά που δεν τα συναντάμε σε άλλες χώρες σε αυτή τη μορφή, έτσι, με αυτές τις νομικές μορφές, πολύ εξόφθαλμες, που όμως δεν απασχολούν κανένα. Δηλαδή εμένα αυτό με εντυπωσιάζει τρομερά. Δηλαδή, προφανώς και μπορώ να καταλάβω ότι είναι πολύ σημαντικό, τα ομόφυλα ζευγάρια να αποκτήσουν δικαιώματα, αλλά θεωρώ ότι είναι επίσης σημαντικό και μάλλον πιο σημαντικό, λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτό πιστεύω, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η δημοσιονομική μας κυριαρχία είναι απόλυτα, έτσι, διαμελισμένη, και αυτό είναι νομικά κατοχυρωμένο, έτσι. Άρα η Ελλάδα είναι, θα έλεγα, η πιο εξόφθαλμη περίπτωση, έτσι, ενός ακραίου και βίαιου, ας το πούμε, καπιταλισμού, που σίγουρα δεν τη βλέπουμε σε άλλες χώρες, έτσι. Και σε άλλες χώρες, παραδείγματος χάρη, τα πράγματα δεν μπορούν να πάνε τόσο γρήγορα, τόσο βία και τόσο μακριά, γιατί και υπάρχουν και οι πληθυσμοί οι οποίοι έχουν περισσότερες αντιστάσεις. Εμείς βέβαια είμαστε και εξουθενωμένοι, έτσι, μετά από τόσα χρόνια, οπότε είναι πιο δύσκολο για μας. Άρα τι θα μπορούσαμε να πούμε σε σχέση με την φυσιογνωμία τη σημερινή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε σχέση με την κρίση και με τον τρόπο που διαχειριστηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση την Ελλάδα? Δηλαδή, τι θα λέγαμε, σε ποια φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση, με δεδομένα τα όσα έχουν συμβεί τα τελευταία, έτσι, χρόνια, ειδικά, εντάξει, αυτό που λες και εσύ, ας πούμε, είναι δηλαδή η Ελλάδα η πιο παραδειγματική περίπτωση ενός ευρύτερου μετασχηματισμού που έχει συμβεί, εν μιας νεοφιλελεύθερης εμπέδωσης χωρίς ορία. Ναι,
μ' αρέσει έτσι όπως το λες. Θα έλεγα ότι η Ελλάδα πλέον έχει κανονικοποιήσει, ας πούμε, τη θέση της μέσα στο σύστημα. Έτσι. Έχει αποδεχτεί το ρόλο της ως μια χώρα της περιφέρειας, η οποία στον καταμερισμό εργασίας μπορεί να κάνει συγκεκριμένα πράγματα, ενώ δεν της επιτρέπεται να κάνει άλλα πράγματα. Έτσι. Άρα του τι είδους, ξέρω εγώ, πιθανώς μορφές βιομηχανίας μπορεί να αναπτύξει, με ποιους όρους, πόσο εύκολα μπορούν να εισχωρούν τα μεγάλα επενδυτικά κεφάλαια και ποιο πρέπει να είναι το φορολογικό πλαίσιο, έτσι, πώς διαμορφώνονται οι σχέσεις εργασίας. Υπάρχει ένα μοντέλο αυτή τη στιγμή το οποίο έχει κανονικοποιηθεί και δεν τίθεται υποκρίση. Αυτό είναι ένα ακραίο παράδειγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε σχέση με άλλες χώρες, αλλά συγχρόνως η Ελλάδα νομιμοποιεί περαιτέρω την διαμόρφωση ενός συστήματος διακυβέρνησης, το οποίο πλέον σχεδόν φυσικοποιείται, θα λέγαμε. Δηλαδή, αν δούμε τώρα τις τελευταίες διαπραγματεύσεις που γίνονται στις Βρυξέλλες για το ποιοι θα πρέπει να είναι οι νέοι κανόνες του Ευρωπαϊκού Συστήματος Οικονομικής Διακυβέρνησης, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι στην πραγματικότητα το σύστημα, έτσι όπως θα εξελιχθεί, θα συνεχίσει φυσικά να υπάρχει ένα σύστημα σκληρής επίβλεψης, θα δίνεται ίσως λίγο περισσότερος χρόνος στα κράτη να διαμορφώνουν τα μακροπρόθεσμα σχέδια, τα οποία θα πρέπει πάντα φυσικά να περνάνε από τον έλεγχο της Κομισιόν και των άλλων ευρωπαϊκών οργάνων κτλ. Αλλά διαμορφώνεται πριν ένα πλαίσιο το οποίο λαμβάνει μια μορφή καθεστώτος. Έτσι. Είναι ένα καθεστώς. Άρα η Ελλάδα, ως ακραίο παράδειγμα, η ίδια δίνει το μήνυμα ότι π.χ. αν στο μέλλον έχουμε ένταξη άλλων χωρών από τα Βαλκάνια, αυτές οι χώρες πρέπει να ξέρουν ότι θα ανήκουν στον ίδιο κύκλο χωρών και θα παίξουν τον αντίστοιχο ρόλο όπως και η Ελλάδα. Έτσι. Άρα η ίδια είναι στην πραγματικότητα παράδειγμα προς μίμηση. Και κατά δεύτερο, η περίπτωση αυτή διευκόλυνε πάρα πολύ μια καθεστωτική λογική, έτσι, η οποία εξελίσσεται. Δεν υπάρχουν όρια σε αυτό. Τώρα περνάμε σε μια επόμενη φάση από αυτή που ζήσαμε από το 2010 και μετά. Νέα εργαλεία οικονομικής διακυβέρνησης, τα οποία ακόμα περισσότερο διαμορφώνουν ένα περιβάλλον το οποίο είναι αδύνατο να το θέσουμε υποκρίση. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ καμία κυβέρνηση, αριστερή κυβέρνηση, να μπορεί να κινητοποιήσει εργαλεία για να θέσει υπό αμφισβήτηση αυτό το οικονομικό καθεστώς. Μάλιστα. Και στο κομμάτι αυτό, σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, και σε συνέχεια τα έβλεπε σε σχέση μεταξύ του ξεσπάσματος της οικονομικής κρίσης, το πώς το διαχειρίστηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση και το πώς διαχειρίστηκε και την πανδημία, ας πούμε. Εγώ βλέπω μια όχι προφανή, αλλά στο επίπεδο δημόσιου διαλόγου έχει υποθεί ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση με το κομμάτι της πανδημίας του COVID ήταν έτσι πιο χαλαρή στο κομμάτι το δημοσιονομικό σε σχέση με τα ελληνικά μέλη κράτη και με την Ελλάδα. Κατ' επέκταση, συμφωνείς με αυτού του τύπου την αφήγηση? Ναι, μπορούμε να πούμε ότι η περίοδος της πανδημίας ήταν, ας το πούμε, έγινε μια χαλάρωση, υπήρξε μια χαλάρωση, αυτό είναι έτσι κι αλλιώς αποδεδειγμένο των δημοσιονομικών κανόνων, όμως αυτή η χαλάρωση έγινε προς όφελος των χωρών του κέντρου, έτσι, και καταρχήν της Γερμανίας, η οποία είχε τεράστια ανάγκη να μπορέσει να στηρίξει οικονομικά τη βιομηχανία της, έτσι, και άρα για αυτό το λόγο ήθελε τη χαλάρωση των δημοσιονομικών κανόνων. Είναι προφανές ότι για να μπορέσεις να ωφεληθείς από τέτοιου είδους πολιτικές χαλάρωσης, που ξέραμε έτσι κι αλλιώς ότι θα είναι περιορισμένες χρονικά, δηλαδή με το τέλος της πανδημίας επανερχόμαστε στην προηγούμενη φάση, θα πρέπει φυσικά να έχεις και τα οικονομικά εργαλεία για να το κάνεις. Έτσι. Η Γερμανία μπορούσε να το κάνει τότε, έτσι, και έκανε στην πραγματικότητα αυτό που λέμε εταιρικό bailout. Έτσι. Έσωσε μεγάλο μέρος των γερμανικών μεγάλων εταιριών. Η Ελλάδα αυτό δεν ήταν σε θέση να το κάνει με τους ίδιους όρους, έτσι, γιατί η Ελλάδα δεν έχει καν τα εργαλεία, δεν έχει επιτρέψει, παραδείγματος χάρη, στα συνδικάτα, στα ελληνικά συνδικάτα, να παραμείνουν βασικοί εταίροι της διαπραγμάτευσης μεταξύ κεφαλαίου εργασίας. Έτσι, έχουμε τελείως διοργανώσει τις σχέσεις κεφαλαίου εργασίας στην Ελλάδα, ακριβώς και λόγω και των μνημονίων. Άρα η χαλάρωση των δημοσιονομικών κανόνων στην ουσία ωφέλησε τις χώρες του κέντρου και όχι τις χώρες της περιφέρειας, οι οποίες, αντιθέτως από ό,τι θυμάμαι και οι συζητήσεις στη Βουλή τότε,
ήταν ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να χαλαρώσει και πάρα πολύ, γιατί αυτά ήταν επικίνδυνο, ας πούμε, για τη συνέχεια. Η Γερμανία μπορούσε να το κάνει. Η πανδημία για μένα δεν λέει κάτι, και εκείνη την εποχή, όταν πολλοί συζητούσαν και λέγανε ότι τώρα πλέον η πανδημία έχουμε επιστροφή του κράτους και το προνοιακό κράτος επανέρχεται μπροστά κτλ. Σε καμία περίπτωση ήταν πολύ βιαστική σε αυτού του είδους η σκέψη, ας πούμε, και το είδαμε και στην πράξη ότι με το τέλος της πανδημίας τα πράγματα πάνε ακόμα πιο γοργά σε αυτή τη νέα φάση του καπιταλισμού, ο οποίος στηρίζεται κατά κύριο λόγο, όπως είπα και πριν, σε νέες μορφές καπιταλιστικής συσσόρευσης που είναι πιο βίαιες, πιο κάθετες και που δεν χρειάζονται καν να δημιουργούν κάποιας μορφής συνθήκες κοινωνικής ειρήνης. Ωραία. Συζητώντας τώρα, επειδή εγώ να συζητήσουμε λίγο ένα βιβλίο το οποίο έχει γράψει, «Ποιος κυβερνάει την Ευρώπη», με ένα χαρακτηριστικό το «Ποιος κυβερνάει την Ευρώπη», θα μπορούσε να πει κάποιος, δηλαδή είναι εύλογη απάντηση, δεν την κυβερνούν οι Ευρωπαίοι πολίτες με την ψήφο τους. Ποιος την κυβερνάει αν όχι οι Ευρωπαίοι πολίτες? Δεν την κυβερνούν οι Ευρωπαίοι πολίτες, όχι, δυστυχώς. Εντάξει, αυτό είναι μια γνωστή, ας το πούμε, και σχετικά αποδεκτή, θα έλεγα, και από μεγάλο μέρος των μελετητών και αυτών που ασχολούνται με τα ευρωπαϊκά, ότι το ευρωπαϊκό σχέδιο ήταν ένα σχέδιο συγκεκριμένων ελίτ. Αυτό δεν υπάρχει καμιά αντίρρηση. Γίνανε προσπάθειες από τη δεκαετία του 90 και μετά κατά κάποιο τρόπο να εκδημοκρατιστεί η συζήτηση γύρω από την ανάπτυξη του ευρωπαϊκού σχεδίου. Νομίζω ότι αυτές όμως δεν απέδωσαν, να το πούμε, δεν ήταν καρποφόρες, γιατί πρέπει να πούμε ότι ήδη από τη δεκαετία του 90 έχουμε ανάπτυξη της ακροδεξιάς, έτσι, μέσα στον ευρωπαϊκό χώρο. Βέβαια τότε ήταν πολύ μικρά τα νούμερα και δεν ασχολούνταν πολύ. Τώρα φυσικά τα πράγματα είναι διαφορετικά, αλλά θέλω να πω με αυτό ότι δεν υπήρξε μια περίοδο εφορίας όπου να συναντήσουμε, ας το πούμε, να συναντηθούν κινηματικοί φορείς, έτσι, κοινωνικές οργανώσεις, ομάδες πολιτών, κόμματα τα οποία είχαν ένα διαφορετικό πολιτικό πρόταγμα και να συζητήσουν, ας πούμε, την ευρωπαϊκή εξέλιξη ως ένα σχέδιο εκδημοκρατισμού, κοινωνικής αλλαγής κτλ. Αυτή η ιστορική στιγμή δεν υπάρχει στην ευρωπαϊκή ιστοριογραφία. Περάσαμε δηλαδή από την περίοδο της Ευρώπης των ελίτ στην Ευρώπη αυτού που ονομάζαμε των ευρωσκεπτικιστών, της άκρας δεξιάς, και τώρα είμαστε πλέον στην Ευρώπη των εθνικιστών, έτσι, των νεοεθνικισμών. Άρα νομίζω ότι όλη αυτή η συζήτηση γύρω από το έλλειμμα, το δημοκρατικό κτλ., που είναι μια τεράστια βιβλιογραφία, είναι μια βιβλιογραφία η οποία δεν έχει αναφορά σε πραγματικά γεγονότα. Έτσι. Είναι πάλι ένα φαντασιακό το οποίο έχουμε φτιάξει. Χρησιμοποιούμε κάποιους όρους οι οποίοι έχουν, έτσι, έντονο συναισθηματισμό γύρω από τις δημοκρατικές αξίες και το κοινό μας σπίτι και όλα αυτά, τα οποία όμως δεν έχουν καμιά αναφορά στη πολιτική πράξη. Και υπό αυτή την έννοια, ποιος κυβερνά την Ευρώπη? Αυτή τη στιγμή την Ευρώπη δεν την κυβερνούν μόνο, ας το πούμε, οι παλιές πολιτικές ελίτ, όπως κάποιοι μπορεί να υποστηρίζουν ακόμα. Το σχέδιο είναι ακόμα πιο σύνθετο. Έτσι, έχουμε ένα σύστημα διακυβέρνησης στο οποίο συμμετέχουν τόσο οι κλασικές πολιτικές ελίτ, που δεν έχουν πάντα το πιο σημαντικό ρόλο, όσο η τεχνογραφιοκρατία, όπως την ονομάζω εγώ, η ευρωπαϊκή τεχνογραφιοκρατία, που έχει ένα σημαίνοντα ρόλο στο πώς οργανώνονται τα περιεχόμενα πολιτικής, και φυσικά οι οικονομικές ελίτ σε όλες τους τις εκφάνσεις, είτε είναι το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο, είτε είναι το βιομηχανικό κεφάλαιο, είτε είναι το ψηφιακό κεφάλαιο τώρα, που έχει πολύ σημαντικό ρόλο να παίξει, όπου αυτές στην πραγματικότητα συνδιαλέγονται με πολύ, πολύ άμεσο τρόπο και εμφανή, περισσότερο από ό,τι στο παρελθόν, για το πώς θα πρέπει να διαμορφώνονται οι πολιτικές ατζέντες. Μάλιστα. Πιστεύεις ότι έχει συμβεί μια μετατόπιση μετά την παγκόσμια κρίση του 2010 στον τρόπο με τον οποίο διακυβερνάται η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ποιες θα εντόπιζες ως, ας πούμε, μετατοπίσεις σε αυτό, πέρα το προφανές, προς μια πιο αυταρχική, συγκεντρωτική, έτσι, λογική?
Καταρχήν ο ρόλος της τεχνογραφιοκρατίας είναι ακόμα πιο σημαντικός από ό,τι στο παρελθόν, γιατί έχει πολιτικό ρόλο στην πραγματικότητα η τεχνογραφιοκρατία στις Βρυξέλλες. Άρα αυτή είναι μια μετατόπιση και ήταν προφανές ότι για να μπορέσει να διαχειριστεί η Ένωση την κρίση χρέους και γενικότερα την κρίση της Ευρωζώνης, χρειαζόταν οπωσδήποτε αυτό που λέμε γκρίζα ύλη, έτσι, ανθρώπους που έχουν σχετική τεχνογνωσία και μπορούν να διαμορφώσουν τις νέες δομές, έτσι, και αυτές που φτιάχτηκαν από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας μέχρι τις δομές που φτιάχτηκαν στην Ελλάδα, έτσι, οι οποίες αυτές τις δομές φυσικά δεν τις φτιάξαμε μόνοι μας, αυτό πρέπει να το ξέρουμε, έτσι. Το ΤΑΙΠΕΔ, ο Οργανισμός Διαχείρισης του Ελληνικού Χρέους και μια σειρά από άλλες δομές φτιάχτηκαν ακριβώς ως copy-paste δομών τις οποίες φτιάξανε Ευρωπαίοι τεχνογραφιοκράτες, έτσι, και εμείς απλώς εφαρμόσαμε τα ίδια μοντέλα για να διαχειριστούμε τον τρόπο που θα πρέπει η Ελλάδα να εφαρμόσει μνημόνια. Άρα έχουμε ας το πούμε, ένα πλέγμα στην πραγματικότητα τεχνογραφιοκρατικής, πώς να πω, ύλης, η οποία αυξάνεται και διωγγώνεται. Αυτό βέβαια δεν το βλέπουν οι πολίτες στην καθημερινότητά τους, όμως είναι αρκετά, έτσι, μεθυστικό και βασανιστικό για έναν ερευνητή όταν μελετάει και βλέπει πώς η τεχνογραφιοκρατία αυξάνει το χώρο της και τα πλοκάμια της για κάθε είδους θέμα το οποίο άπτεται με πολιτικές που μας αφορούν όλους, έτσι. Από το πώς θα διαμορφωθεί η ενεργειακή πολιτική, η ψηφιακή πολιτική, η πολιτική της μετανάστευσης, έτσι. Άρα αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο, ανάπτυξη και επίκνωση παράλληλων δομών τεχνικής διακυβέρνησης, τις οποίες δεν τις γνωρίζουμε συχνά, δεν έχουμε πρόσβαση σε αυτές, και όμως αυτές παράγουν περιεχόμενα πολιτικής. Αυτό θα έλεγα ότι είναι το ένα στοιχείο μετατόπισης. Ένα δεύτερο στοιχείο μετατόπισης είναι η αύξηση της εγκύτητας και της σχέσης μεταξύ της πολιτικής και της οικονομικής ελίτ, όπως είπα και πριν, η οικονομική ελίτ σε όλες τις εκφάνσεις. Αυτή η πύκνωση τη βλέπουμε και μέσα από επιθετικές πρακτικές μορφών πίεσης, αυτό που ονομάζουμε lobbying, έτσι, δηλαδή πώς το κεφάλαιο έχει πολύ περισσότερες δυνατότητες εισόδου μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να συνδιαλλαγεί και πολύ συχνά φυσικά να επιβάλλει το περιεχόμενο πολιτικής, έτσι. Αυτό επίσης γίνεται πιο εύκολο πλέον. Υπάρχουν πολλές πολιτικές ευκαιρίες, ας το πούμε, για το οικονομικό κεφάλαιο να κινηθεί προς αυτή την κατεύθυνση, και όλο αυτό το πεδίο φυσικά είναι εκτός οποιασδήποτε μηχανισμού λογοδοσίας. Δηλαδή εμείς ως πολίτες δεν μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό το πεδίο δράσης, έτσι. Καταρχήν είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αποκωδικοποιήσουμε, ακόμα πιο δύσκολο να το ελέγξουμε. Άρα θα έλεγα ότι αυτές είναι δύο μετατοπίσεις οι οποίες εκτραχύνουν ακόμα περισσότερο το πώς λειτουργεί ο ευρωπαϊκός καπιταλισμός, και δεν μπορούμε άρα να συζητήσουμε το πρόβλημα με καθαρά εκλογικούς όρους. Δηλαδή, υπό μία είναι η εκλογική δημοκρατία δεν είναι απλώς ότι είναι σε κρίση γιατί, οι πολίτες δεν πάνε να ψηφίσουν ή γιατί τα κόμματα μεταξύ τους έχουν ιδεολογικές συγκλήσεις πολύ έντονες ή δεν υπάρχει ικανός, ιδεολογικός ανταγωνισμός κτλ. Αυτό σίγουρα είναι ένα ζήτημα, αλλά υπάρχει ένα ζήτημα που υπερκερνά αυτές τις διαπιστώσεις, που είναι ακριβώς ότι η εκλογική δημοκρατία δεν μπορεί να ανταγωνιστεί αυτό το πεδίο παράλληλων δράσεων, το οποίο συμβαίνει εκτός δημοκρατίας. Ωραία. Εγώ θα πιεστώ τώρα από ένα θέμα το οποίο έθιξες, το ζήτημα του lobbying και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα θέμα με το οποίο ασχολείσαι τα τελευταία χρόνια. Θέλω να μας πεις γιατί πιστεύεις ότι είναι ένα σημαντικός παράγοντας το lobbying για να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή τι μας προσφέρει παραπάνω για να δούμε αυτούς τους μετασχηματισμούς που περιέγραψες πριν από λίγο. Συνδέεται με αυτό που μόλις είπα. Συχνά συζητάμε την πολιτική μέσα από το ρόλο των κομμάτων, έτσι, και το ρόλο της πολιτικής, ας το πούμε, ως καθημερινής τριβής και ανταγωνισμών, έτσι, των πολιτικών φορέων. Στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα κομμάτι που όλο και περισσότερο παίζει λιγότερο ρόλο στο πώς διαμορφώνονται οι πολιτικές.
έτσι, είτε είναι σε εθνικό, είτε είναι σε ευρωπαϊκό, είτε είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτή λοιπόν η συρρίκνωση της σημασίας του πολιτικού και εκλογικού ανταγωνισμού συνδέεται πάρα πολύ με την ανάπτυξη άλλων δράσεων που είναι αυτές που ονομάζουμε δράσεις πίεσης και επιρροής, με τον ξενικό όρο lobbying, έτσι, και που αυτές οι δράσεις στην πραγματικότητα έχουν πολύ μεγαλύτερο εκτόπισμα από ό,τι ψήφος μας. Άρα, ποιο είναι το πρόβλημά μας? Το πρόβλημά μας είναι ότι μέσα στο δημόσιο διάλογο μένουμε έτσι να κομματολογούμε, έτσι, να συζητάμε την πολιτική μέσα από τα κόμματα και μέσα από πρόσωπα. Εντάξει, αυτό είναι ένα παραδοσιακό, στο πούμε, σπορ, έτσι, των εθνικών έτσι, σωμάτων, των κοινωνικών σωμάτων. Αλλά επειδή ακριβώς το μελετάω το ζήτημα, αισθάνομαι όλο και περισσότερο ότι αυτή η συζήτηση καταντάει να είναι καθαρά αποπροσανατολιστική. Και αυτό γιατί στην πραγματικότητα το πολιτικό έχει μεταφερθεί αλλού. Δηλαδή το πολιτικό δεν είναι μέσα στο χώρο του κομματικού ανταγωνισμού ή πλέον όσο είναι έχει μικρή σημασία. Έχει μεταφερθεί εκτός του κομματικού ανταγωνισμού σε ένα χώρο όπου κινούνται ομάδες και δρόντες με τεράστιους πόρους, οι οποίοι είναι οικονομικοί, είναι γνωσιακοί, και αυτοί μπορούν να κάνουν πράγματα τα οποία κανένα κόμμα δεν μπορεί να κάνει, έτσι, ό,τι και να υποσχεθεί. Και γι' αυτό αισθανόμαστε και αυτή την ανημπόρια, ας το πούμε, έτσι, και συγχρόνως την απογοήτευση των ψηφοφόρων, και άρα και την ευμεταβλητότητα της ψήφου και την δυσκολία μας να γνωρίζουμε εκ των προτέρων πώς θα οργανωθεί ένας εκλογικός αγώνας. Είμαστε λίγο σαν να είμαστε ξένοι στο σπίτι μας, θα έλεγα, έτσι. Άρα είναι πολύ σημαντικό στο δημόσιο διάλογο να μπει το ζήτημα αυτό, δηλαδή του πώς οι πολιτικές επιρροής, έτσι, διαμορφώνουν μεγάλο μέρος των πολιτικών των οποίων εμείς είμαστε αποδέκτες, και να αρχίσουμε να συζητάμε και για άλλους δρόντες που δεν είναι μόνο τι κάνουν τα κόμματα, αλλά πρέπει να συζητάμε πολύ συγκεκριμένα. Αρχίζουμε και το κάνουμε στην Ελλάδα, έτσι, στην πραγματικότητα, αλλά το κάνουμε εδώ και λίγο καιρό. Είμαστε ακόμα στην αρχή αυτής της συζήτησης, θα έλεγα, και πρέπει να εντείνουμε περισσότερο και να βοηθήσουν και κάποια μέσα τα οποία παίζουν, ας πούμε, ένα ρόλο σημαντικό σε μια πιο ερευνητική και ακτιβιστική δημοσιογραφία, να βάλουμε το φακό ακριβώς στο ρόλο άλλων ομάδων, οι οποίες δεν συνδέονται άμεσα με κομματικούς μηχανισμούς ή μπορεί να συνδέονται έμεσα και να μην το ξέρουμε, αλλά παίζουν πρωταρχικό ρόλο στο να διεμβολίζουν τις κυβερνήσεις και να διαμορφώνουν πολιτικές. Να φέρω ένα παράδειγμα, ας πούμε, είναι πολύ χρήσιμο να ξέρουμε ότι πίσω από τον Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες, ένας από τους βασικούς χρηματοδότες του αυτή τη στιγμή είναι ο Άιτμαν, έτσι, που είναι το βασικό διευθυντικό στέλεχος της μεγάλης εταιρείας τεχνητής νοημοσύνης του ChatGPT. Είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι ένα μέρος του ψηφιακού κεφαλαίου, του αμερικάνικου ψηφιακού κεφαλαίου, που αυτή τη στιγμή είναι αλόβητο, στηρίζει μία δεύτερη τετραετία Τραμπ. Μπορούμε να δούμε πολύ διαφορετικά το τι σημαίνει αύριο αν ο Τραμπ έρθει στην εξουσία, έτσι, και πόσο διαμορφώνονται οι σχέσεις μεταξύ οικονομικού και πολιτικού κεφαλαίου για τις πολιτικές ατζέντες που θα διαμορφωθούν. Οκ. Άρα προφανώς θα λέγαμε ότι υπό αυτήν την έννοια τα συμφέροντα των Ευρωπαίων πολιτών, τουλάχιστον για πιάσουμε την περίπτωση της Ευρώπης, πλήττονται από το lobbying. Προφανώς δεν πλήττονται τα συμφέροντα των Ευρωπαίων πολιτών. Καταρχήν, δεν ξέρω καν πώς μπορούμε να προσδιορίσουμε ποια είναι. Δεν υπάρχουν κοινά συμφέροντα ακόμα και για τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Έτσι. Υπάρχουν ανταγωνιστικά συμφέροντα και μεταξύ των ευρωπαϊκών κοινωνιών. Και αυτό φυσικά είναι ένα στοιχείο το οποίο το νέμεται, το εκμεταλλεύεται, έτσι, η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο ευρωπαϊκός καπιταλισμός, έτσι, να κατακαιρματίζει στην πραγματικότητα τα διακυβεύματα και τα αιτήματα των ευρωπαϊκών κοινωνιών. Το σίγουρο είναι ότι η επιτάχυνση, το ότι έχουμε πρακτικές άσκησης επιρροής και πίεσης, οι οποίες είναι πολύ πιο βίαιες από ό,τι στο παρελθόν, χρησιμοποιούνται πολλά εργαλεία, πολλοί νέοι μηχανισμοί για να επιδιώκονται. Να φέρω, ας πούμε, ένα παράδειγμα, οι νέες μορφές, ας το πούμε, φιλανθροκαπιταλισμού,
που είναι και αυτό ένα εργαλείο καπιταλιστικής συσσόρευσης, μπορεί στα μάτια πολλών να εμφανίζονται ως κάτι το οποίο είναι θεμιτό και γιατί όχι, είναι για ένας τρόπος υπερπλούσιοι έτσι να συμμετέχουν, ας πούμε, σε μια μορφή αναδιανομής του πλούτου. Στην πραγματικότητα δεν ισχύει όμως αυτό. Έτσι, ο φιλανθροκαπιταλισμός συνδέεται με την ανάπτυξη συγκεκριμένων δεξαμενών σκέψης, οι οποίες είναι εργαστήρια συγκεκριμένων ιδεών, οι οποίες συνδέονται με συγκεκριμένα μηντιακά, με ομίλους συγκεκριμένων μέσων μαζικής ενημέρωσης, οι οποίοι μπορεί να συνδέονται με κόμματα. Έχουμε λοιπόν αυτά που λέμε τα μέγα συμπλέγματα, μεγάλα συμπλέγματα, στα οποία βέβαια όλο και περισσότερο μπαίνουν και τα πανεπιστήμια ως δρόντες, έτσι, αυτών των νέων μορφών διακυβέρνησης. Και άρα τα πράγματα γίνονται πιο σύνδετα. Παλιά μιλούσαμε για το στρατιωτοβιομηχανικό, ας πούμε, σύμπλεγμα. Έτσι. Αυτό πλέον είναι πραγματικά παρελθόν. Έτσι. Σήμερα τα συμπλέγματα είναι πολύ πιο σύνθετα, πιο οριζόντια και εμπλέκουν όλο και περισσότερους δρόντες που στο παρελθόν ήταν δημόσιοι, τέλος πάντων που δεν συμμετείχαν σε αυτές τις ζώνες επιρροής. Και άρα τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Μάλιστα. Και σε μια τελευταία έτσι ερώτηση ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή ακριβώς βλέπω ότι εμένεις στην έννοια του καπιταλισμού, του ορθόδοξου που λέμε, έχουν αναπτυχθεί διάφορες έτσι νέες ενοιολογίες του φαινομένου, φαντάζομαι, για να συλλάβουν κάποιους μετασχηματισμούς που έχουν συμβεί στο επίπεδο της οικονομίας, της καπιταλιστικής οικονομίας, για να αποδώσουν, ας πούμε, τι καινούριο είχε συμβεί σε επίπεδο, ας πούμε, οικονομικής οργάνωσης και λειτουργίας. Μία από αυτές, ας πούμε, είναι αυτός ο ορισμός που χρησιμοποιεί ο φίλος μας ο Dylan Ryle του political capitalism, πολιτικού καπιταλισμού. Εσύ πώς θα πιστεύεις θα ήταν μια γόνιμη έτσι διαδικασία, ενοιολογική κυρίως, έτσι ώστε να αντιληφθούμε τη σχέση μεταξύ κράτους και καπιταλισμού με έναν τρόπο που να μας βοηθάει να δούμε τι έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια? Ναι, καταρχήν ο όρος πολιτικός καπιταλισμός που χρησιμοποιεί ο Dylan Ryle και με πολύ έτσι, ενδιαφέρον τρόπο είναι ένας παλιός όρος, έτσι. Στον Max Weber βρίσκουμε πρώτες αναφορές, σε έναν άνθρωπο που δεν ήταν μαρξιστής μάλιστα, έτσι, και ο οποίος περιγράφει φαινόμενα πολιτικού καπιταλισμού πριν την εμφάνιση του βιομηχανικού καπιταλισμού, έτσι, από τις αρχαϊκές κοινωνίες, τις μεσαιωνικές κοινωνίες και έπειτα. Άρα, τι θα πει πολιτικός καπιταλισμός? Στην ουσία σημαίνει να μελετήσουμε την συμβιωτική σχέση της πολιτικής και της οικονομίας, σπάζοντας αυτά τα όρια που βάζουμε, έτσι, στις πειθαρχίες μας ο καθένας, οι πολιτικοί επιστήμονες, οι οικονομολόγοι, σπάζοντας αυτά τα σύνορα, τα επιστημολογικά σύνορα και διαμορφώντας ένα κοινό πεδίο μελέτης, θα έλεγα. Ο όρος έχει επανέλθει και δικαίως τα τελευταία χρόνια, ακριβώς γιατί στην ουσία η κρίση του 2007-2008, όπως είπα και πριν, έδωσε τη δυνατότητα να διαμορφωθούν νέα εργαλεία και νέες πολιτικές καπιταλιστικής συσσόρευσης μέσα ακριβώς από την πύκνωση των σχέσεων μεταξύ των πολιτικών και των οικονομικών δρόντων. Και άρα γι' αυτό επανέρχεται ο όρος αυτός και μπορούμε πράγματι να μελετήσουμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι ένα καλό παράδειγμα, το κάνει ο Dylan Ryle. Η Ελλάδα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, η Γαλλία είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα. Υπάρχουν παραδείγματα για να συζητήσουμε ακριβώς αυτή την πύκνωση των σχέσεων. Είναι μια συζήτηση λοιπόν που έχει ανοίξει, πρέπει να συνεχιστεί, γιατί κάπου την αφήσαμε τη δεκαετία του 70, θα έλεγα, έτσι, τη θεωρία του κράτους. Υπάρχουν βέβαια σημαντικοί μελετητές όπως είναι ο Bob Jessop, ο οποίος ακούραστα γράφει εδώ και δεκαετίες γύρω από τα ζητήματα της θεωρίας του κράτους. Όμως πρέπει πλέον να μπολιάσουμε αυτή τη συζήτηση και να προσπαθήσουμε να επαναπροσδιορίσουμε τη θεωρία με αυτά που έχουν συμβεί τα τελευταία 15 χρόνια, έτσι, τα οποία είναι αρκετά, ας το πούμε, συνταρακτικά, και να συνδέσουμε αυτές τις εξελίξεις όσον αφορά τις κανονιστικές αρχές των καθεστώτων, των καπιταλιστικών καθεστώτων. Ποιες είναι αυτές οι κανονιστικές αρχές πάνω στις οποίες λειτουργούν οι χώρες μας. Να αλλάξουμε λίγο και το λεξιλόγιό μας, θα έλεγα, έτσι. Δηλαδή, π.χ. αν εγώ πω κανονιστικές αρχές των καπιταλιστικών καθεστώτων, πιθανώς είναι ένας τρόπος να ξανασκεφτώ διαφορετικά, έτσι, κάποια πράγματα και να επαναπροσδιορίσω και
και τι είναι ακριβώς αυτό που ζούμε. Έτσι. Γιατί έχουμε και ένα πρόβλημα όρων σήμερα. Έτσι. Δεν έχουμε κατάλληλα λεκτικά εργαλεία για να περιγράψουμε αυτά που συμβαίνουν. Άρα θα έλεγα, η έννοια του πολιτικού καπιταλισμού είναι χρήσιμη, πρέπει όμως να την εμπλουτίσουμε. Σίγουρα δεν πρέπει να μείνουμε στην ιδέα τη βεμπεριανή ότι ο πολιτικός καπιταλισμός είναι απλώς μια συμφωνία πολιτικών και οικονομικών ελίτ για προσόδους. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Έτσι, η πολιτική βασισμένη στις προσόδους είναι πολύ σημαντική και το βλέπουμε άλλωστε. Παραδείγματος χάρη, να δούμε την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας εδώ και 5 χρόνια, έτσι, 5,5 χρόνια, είναι προφανές ότι είναι πολιτικές προσόδου. Ξεκάθαρα πράγματα, έτσι. Όμως ο πολιτικός καπιταλισμός δεν είναι μόνο αυτό. Ο πολιτικός καπιταλισμός είναι και νέες μορφές διακυβέρνησης, όπου επιτρέπουμε στο ιδιωτικό κεφάλαιο να γίνεται δημόσιος διαχειριστής, για παράδειγμα. Έτσι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο τώρα αρχίζουμε να το αντιλαμβανόμαστε στην Ελλάδα, για παράδειγμα. Ίσως τα πανεπιστήμια, το θέμα των ιδιωτικών πανεπιστημίων ήταν μια ευκαιρία για να το αρχίσουμε κάπως να αντιλαμβανόμαστε τι να σημαίνει άρα γι' αυτό. Και γι' αυτό και βγήκαμε ευτυχώς από τη συζήτηση υπέρ ή κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Η πραγματική συζήτηση είναι το ιδιωτικό κεφάλαιο μέσα στα δημόσια πανεπιστήμια και δημόσια δαπάνη για ιδιωτικές δομές εκπαίδευσης. Αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα. Άρα, θα έλεγα, πολιτικός καπιταλισμός πρέπει να διευρύνουμε έτσι, ενοιολογικά τον όρο για να περιγράψουμε μια σειρά από φαινόμενα. Κάποια είναι παλιά και επανέρχονται με νέους όρους, κάποια είναι μάλλον σχετικά καινούρια και πρέπει να βρούμε τα λεκτικά εργαλεία και τα ενοιολογικά εργαλεία να τα προσδιορίσουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή κουβέντα. Νομίζω θίξαμε αρκετά ζητήματα, ήταν μια πυκνή κουβέντα. Και όποιος θέλει βέβαια μπορεί να ψάξει τα άρθρα της Φιλίππας και τα κείμενα, θα τα τοποθετήσουμε και κάτω από το βίντεο για να τα βρείτε, για να διαβάσετε συγκεκριμένα για τα θέματα τα οποία μιλάμε. Αυτά από μας. Καλό βράδυ.